Από αντίξιες καιρικές συνθήκες και ένα βαράδικο αγωνιστικό χώρο, η ομάδα του Άρη πέτυχε μεγάλη νίκη στο Καρπενήσι του Βελοχείου με 2-1. Αναστασόπουλος εκτελεί απευθείας, περνάει μπάλα και το διώξιμο από τον Τριβέλα σε κόρνερ. Πάλι μπάλα στον Μπακαλίδη, Μπακαλίδης νέο γέμισμα, καλοστημένο. Περνάει μπάλα, επικίνδυνα παράλληλα το τέλος του Τριβέλα για τον Μπακαλίδη. Με πλάτσο τέλος γυρίζει. Πιέζει και τον Τσαπραήλη. Μπακαλίδης θα κάνει το σούτ αδύναμο, πέφτει ο Τριβέλας και μπλοκάρει την μπάλα. Μέσα στην περιοχή. Κουνούνης. Βεστάκης θα κάνει το σούτ κόντρα επάνω στον Κρασιά. Πολύ καλή στιγμή αυτή για τους φιλοξενούμενους. Δεν τελείωσε η φάση. Μασκέρας πιάνει την κεφαλιά. Το σούτ που γίνεται από το χρόνο και το γκολ. Έχουμε το 0-1 ακριβώς στο 40 σε πολύ καλό χρονικό σημείο. Έγινε η κεφαλιά πάσα από τον Βεστάκη και ο Κουνούνης σε πρώτο χρόνο με φοβερό σούτ. Κεραυνό η μπάλα στη δεξιά γωνία και ακριβώς στο 40 εδώ η Λοκρή μπροστά με 1-0. Περιοχή αυτή κάτω, συνέχεια στο παιχνίδι, δεν είναι κάτι αυτό. Εκεί προσπαθεί να πάρει. Μέσα στην περιοχή τώρα, για να δούμε. Και το πέναλτι τελικά δεν είναι πέναλτι ο διαιτητής στον Ηλιά. Ηλιάδης απέναντι από τον Τριβέλα, αλλά έτοιμα. Εκτελεί η μπάλα στο δοκάρι, στο οριζόντιο. Χάνεται μεγάλη ευκαιρία. Μπακαλίδης, νέο σουτ. Το διώξε από τους αμυντικούς του Άρη. Παραμένει το 2-0 για τον Άρη. Μπέκος. Στο κοτσάκι του. Μπάλα Μπακαλίδης τώρα. Πέρασε η μπάλα από κοντά και το γκολ. Ναι, έχουμε το 1-2 με κοντινό εκεί πλασέ του Ηλιάδη. Σε μια ύποπτη φάση έβγαλε τη σέντρα ο Μπακαλίδης από τα δεξιά. Εκεί υπήρξαν μαρκάρισμα με τα μάτια από τους παίκτες του Άρη και ακριβώς στο 73 το γκολ με τον Ηλιάδη και έχουμε το 1-2 και νέο suspense στο παιχνίδι. Εντάξει, είναι μια σημαντική νίκη, αλλά εγώ δεν θα σταθώ εκεί στο ποδόσφαιρο γιατί σήμερα στο γήπεδο δεν μπορούσε να παιχτεί ποδόσφαιρο. Θέλω να συγχαρώ τα παιδιά της ομάδας που ήταν συγκινητικοί. Βγήκανε 2-3 παίκτες έξω με τραυματισμούς, παίξαν κάποια άλλα παιδιά που ήταν ανέτοιμα. Κατορθώσαμε και κερδίσαμε. Εύχομαι στο Βελούχιο να επιτύχει τους στόχους τους.